Ευλογείτε. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που αρέσουν και σε εσάς οι μελιτζάνες και το αποδείξατε. Ήδη το βίντεό μας έχει φτάσει πάνω από 400.000 προβολές. Αγαπώ λοιπόν και εγώ τις μελιτζάνες, αγαπάμε όλοι μας τις μελιτζάνες και έτσι σήμερα θα φτιάξουμε πολύ ωραίες μελιτζάνες και ντονάτες με μανιτάρια. Νηστίσιμα φαγητά, υγιεινά φαγητά, φαγητά προσεγμένα διατροφικά. Μελιτζάνες σίγουρα θα χρειαστούμε, μανιτάρια ό,τι είδος θέλετε, ντομάτα φρέσκια, μαϊντανό, κρεμμύδι, σκόρδο, αλατάκι, πιπεράκι, δάφνη και γαρίφαλο. Αυτά τα λίγα θα χρειαστούμε και θα φτιάξουμε το πολύ όμορφο φαγητό μας. Ανάβουμε λοιπόν το μάτι να ζεσταθεί το λαδάκι που έχουμε βάλει στο τηγάνι μας και πάμε να αρχίσουμε με τις μελιτζάνες. Θα κόψουμε και οι ντονάτες στις μελιτζάνες, όπως τις κόβουν τις πατάτες στο φούρνο, το ίδιο ακριβώς θα κάνουμε και εδώ. Έχουμε πλύνει τις μελιτζάνες μας, τις έχουμε στεγνώσει. Αυτές είναι και οι ντονάτες. Τις έχουμε στεγνώσει για να μην τις τυρίζουν στο τηγάνι και πάμε να τις τηγανίσουμε. Και γιατί σε αυτό το φαγητό, αγαπημένοι μου, δεν ξεπικρίζουμε τις μελιτζάνες? Γιατί είναι τα μανιτάρια που θα δώσουν τη γλυκύτητά τους και έτσι το φαγητό μας θα ισορροπήσει. Η γεύση μας λοιπόν θα ισορροπήσει και δεν χρειάζεται ξεπίκρισμα μελιτζάνες. Μέχρι να ζεστάνει το λαδάκι, πάμε να καθαρίσουμε και τα μανιτάρια και να τα κόψουμε, να τα έχουμε έτοιμα. Έχουμε πει ότι δεν πλένουμε ποτέ τα μανιτάρια ή αν τα πλύνουμε δεν τα αφήνουμε πολλή ώρα κάτω από το νερό και τα σκουπίζουμε αμέσως με μια πετσετούλα, γιατί το μανιτάρι είναι σαν σφουγγάρι. Ρουφάει νερό και εμείς δεν θέλουμε το φαγητό μας να γίνεται νερουλό. Θέλουμε τα μανιτάρια να ψήνονται σωστά, έτσι όπως τα κάναμε στη μαγειρίτσα που σας άρεσε. Και αφού έκαψα αρκετά το λαδάκι μας, πάμε να τηγανίσουμε τις μελιτζάνες. Βλέπετε, δεν πετάει καθόλου. Τις τηγανίζουμε και θα τις βάλουμε σε ένα σουρωτήρι να τρέξει το λαδάκι τους. Τηγανίζουμε καλά τις μελιτζάνες μας. Έτσι θα πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Ούτως ή άλλως θα ψηθούν και στο φούρνο. Βλέπετε. Παράλληλα, γιατί στην κουζίνα κάνουμε πάντα γρήγορες κινήσεις, μπορούμε να ψιλοκόβουμε και τα μανιτάρια μας. Όπως μυρίζει η μελιτζάνα, εκπληκτικά. Έτοιμες τις μελιτζάνες μας, να τις βάλουμε τόσο είναι αρκετά. Κόβουμε λοιπόν τα μανιτάρια, θα κόψουμε και τα κοτσανάκια, δεν πετάμε τίποτα, είπαμε, στην κουζίνα προσέχουμε και σεβόμαστε το φαγητό.
Πάρτε τη διαμαντάρια. Μας πάμε τη μελιτζάνα. Και τη μελιτζάνα μας. Και συνεχίζουμε. Τελειώσαμε και με τα μανιτάρια. Και τώρα θα κόψουμε και τα κρεμμυδάκια. Μελιτζάνα χωρίς κρεμμύδι πάει, δεν πάει. Έτσι δεν είναι. Λοιπόν, τα κρεμμύδια τα κόβουμε στο χέρι. Τα κόβουμε έτσι όπως σαλάτα. Κρεμμύδι και σκόρδο και μαϊντανός είναι το απαραίτητο συνοδευτικό για να μαγειρευτεί νόστιμα η μελιτζάνα. Και θα κόψουμε μέσα εδώ και τα σκορδάκια, δεν θέλω να τα λιώσουμε, να πάρει το φαγητό τη μυρωδιά τελείως του σκόρδου, να καλύψει τη μελιτζάνα, θέλουμε να δώσει απλά γεύση. Οπότε λοιπόν έτσι μέσα στο κρεμμύδι θα χαθεί, ενώ όταν το τρίψουμε το σκορδάκι θα στιγματίσει το φαγητό μας. Το τσιγάρισμα του μανιταριού έχουμε πει θέλει υπομονή. Υπομονή για να μην δημιουργήσει το μανιτάρι σαν βραστό. Οπότε το αφήνουμε έτσι σιγά σιγά. Θα τσιγαριστεί καλά. Θα βγάλει όσο δημάκια έχει το μανιτάρι από μόνο του. Και αφού πήγε τα δημάκια του, μετά θα βάλουμε το κρεμμύδι μας για να κάνουμε τη σάλτσα. Τώρα λοιπόν είμαστε στο σημείο που τα μανιτάρια ήπιαν το ζυμάκι του και θα ρίξουμε τα κρεμμύδια και το σπαρδάκι να τσιγαριστούν όλα μαζί. Θα μπορούσαμε στη συνταγή αυτή να τα σβήσουμε και με λίγο κρασάκι. Θα πάρει μια σημεία. Όμως εδώ δεν θα το βάλουμε, εγώ θέλω να κρατήσω τη γεύση έτσι, να μην έχει αυτή την αστίκητα η κρασί. Θέλω να κάνω μια σάλτσα πιο αγνή και να παραμείνει η γεύση της μελιτζάνας και συνδυασμό με το μανιτάρι. Πω, μας κοβόλησε το σπίτι. Είδατε που ψήνουν τα μανιτάρια, βλέπετε. Δεν βράζουν, ψήνονται. Οπότε, τώρα, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε τη φρέσκια ντομάτα. Και τα μπαχαρικά μας. Θα ρίξουμε 2-3 φύλλα δάχνης. Πιπεράκι. Και 2-3 γαρίφαλα. Το γαρίφαλο ούτως ή άλλως στη μελιτζάνα παραπέμπει στο ημάμ. Οπότε το φαγητό μας τρόπο δεινά ταιριάζει με το ημάμ. Και έτσι σβήσαμε λοιπόν στην ουσία τα μανιτάρια
και το κρεμμύδι με το ζωμό της ντομάτας, της φρέσκας ντομάτας. Και τώρα θα σκεπάσουμε τη σάλτσα μας, θα την αφήσουμε για 10 λεπτά και θα στρώσουμε το φαγητό μας στο ταψί. Δείτε τι σάλτσα φτιάξαμε. Γράψτε μου ότι τη φτιάξατε κι εσείς. Γράψτε μου τις δικές σας γεύσεις. Δείτε εδώ, εκπληκτικό. Πάμε λοιπόν να αρχίσουμε να στρώνουμε το ταψάκι μας. Τις μελιτζάνες. Εδώ. Τη μία δίπλα στην άλλη θα τις αραδιάσουμε. Όμορφα. Για να μπορούν να βγουν και μετά στο πιάτο ωραία. Θα κοιτάξουμε να είναι ομοιόμορφες. Εδώ είμαστε. Και αφού τελειώσαμε με τις μελιτζάνες μας, πάμε να κάνουμε τα μανιτάρια. Βάζουμε λαδάκι στο τηγάνι, περιμένουμε να κάψει και θα τσιγαρίσουμε τα μανιτάρια και τα κρεμμύδια για να φτιάξουμε τη σαλτσούλα. Θα περιχύσουμε τις μελιτζάνες για να τις βάλουμε στο φούρνο. Υπομονή και εδώ. Πω πω μου σφυρίζει. Και όμορφα απλώνουμε τη σάλτσα μας πάνω από τις μελιτζάνες. Αυτό είναι το φαγητό μας. Είδατε πόσο εύκολο. Και θα το δοκιμάσετε και θα μου πείτε. Και όταν δεν θα είναι νηστεία, θα βάλετε και λίγο τυράκι από πάνω. Θα είναι εκπληκτικό. Έχουμε προθερμάνει τώρα το φούρνο μέσα και θα το βάλουμε στους 180 βαθμούς για μία ωρίτσα. Ορίστε. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Θα ραντίσω ίσαπου με λίγο ελαιόλαδο, ίσαπου όμως, γιατί θέλουμε να φύγει η σάλτσα, επειδή είναι φρέσκια ντομάτα, θα φύγει η σάλτσα, θα την πιει η μελιτζάνα και το μανιτάρι και θα μείνει μόνο με το λαδάκι και το φαγητό μας θα γίνει εκπληκτικό. Το σταυρώνουμε όπως πάντα και το βάζουμε στο φούρνο όπως είπαμε για μία ωρίτσα. Πω το φαγητό μας έγινε μοσχομύρισε, ο τόπος μυρίζει, η μελιτζάνα μυρίζει, το σκορδάκι μυρίζει, το μανιτάρι μυρίζουν όλα, είναι τόσο νόστιμα, τόσο γευστικά και τόσο υγιεινά. Πάμε να σερβίρουμε αυτό το υπέροχο φαγητό. Όσο σερβίρω, ήθελα να σας πω πόση ευλογία νιώθω και πόσο χαρούμενο με κάνετε που μου μιλάτε στον δρόμο, με βλέπετε και μου μιλάτε, που μου μιλάνε νέοι άνθρωποι, νέοι άνθρωποι μου λένε ότι μαγειρεύουν τα φαγητά μου και είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό το πράγμα, γιατί μεταλαμπαδεύουμε αυτά που μας άφησαν οι παλιοί και αρέσουν, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Έτσι λοιπόν θα κρατήσουμε. Γι' αυτό και εσείς οι νέες νοικοκυρές φροντίστε να μαγειρεύετε σωστά, να μαγειρεύετε για τους συζύγους σας, να μαγειρεύετε για τα παιδιά σας, να είναι όλα προσεκτικά, γιατί το καλό φαγητό φέρνει και καλή υγεία.
Δεν χρειάζεται να μένουμε μόνο στο φαγητό, το έχουμε πει, δεν είναι αυτό ο σκοπός το φαγητό, όμως και το φαγητό χρειάζεται και επειδή χρειάζεται πρέπει να είναι προσεκτικό και φτιαγμένο με αγάπη και σεβασμό. Επίσης, ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί δείξατε μεγάλη αγάπη και πήρατε τα ημερολόγια της αδελφότητας που με αυτόν τον τρόπο συνεισφέρατε στο μεγάλο τραπέζι που θα κάνουμε, στο μεγάλο γεύμα που θα κάνουμε την παραμονή των Χριστουγέννων και την παραμονή της Πρωτοχρονιάς. Μάλιστα, την παραμονή της Πρωτοχρονιάς έχουμε και έναν πολύ καλό καλεσμένο. Θα μαγειρεύσει μαζί μας ο γνωστός σε όλους σας σεφ, ο Γιώργος Οτσούλης. Είναι γνωστός από τα τηλεοπτικά. Αγαπάμε τον Γιώργο, μας στηρίζει, μας βοηθάει και το έχουμε καθιερώσει πλέον. Κάθε Πρωτοχρονιά μαγειρεύουμε με ένα πρόσωπο από την τηλεόραση που μαγειρεύει και το έχετε αγαπήσει και πολύ σας ευχαριστώ γι' αυτό. Πολύ τους ευχαριστώ αυτούς τους ανθρώπους που αγκαλιάζουν την προσπάθειά μας και εσείς την αγκαλιάσατε με τα ημερολόγια μας. Υπάρχουν ακόμα λίγα ημερολόγια, μπορούμε να τα αποστείλουμε σε όλη την Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μπορείτε να καλέσετε στο 6989 460 989 και επίσης πολύ σημαντικό να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μας Πατέρας Παρθένιος στο YouTube, είναι δωρεάν και με αυτόν τον τρόπο βοηθάτε κι εσείς και γίνεστε μέτοχοι στο άνθρωπε αγάπα. Να δούμε τι κάναμε, να δούμε τι φτιάξαμε. Βλέπετε η σαλτσούλα είναι τόσο όσο έχει μείνει το λαδάκι, αυτό εδώ είναι το λαδάκι, όσο χρειάζεται από τη φρέσκια την ντομάτα. Η μελιτζάνα ψήθηκε, τα μανιτάρια μας ψηθήκαν, αλλά δεν είναι σαυρασμένα, είναι ακόμα, κρατάνε και είναι πολύ νόστιμο έτσι το φαγητό μας να κρατάει και να είναι ζωντανό και να μπορούμε να καταλαβαίνουμε τις γεύσεις και τις μυρωδιές και όλα έχουν αυτό που πρέπει και πάντα μα πάντα να λέμε δόξα τω Θεώ που έχουμε και αυτό και τρώμε. Καλά μαγειρέματα, καλά Χριστούγεννα. Καταλαβαίνετε ότι είναι λίγο βεβαρημένο το πρόγραμμα αυτές τις ημέρες. Δεν σας ξεχνώ ποτέ, πάντα σας λιμονεύω, πάντα σας αγαπώ και πάντα σας έχω στην καρδιά μου. Μην ξεχάσω να σας θυμίσω, πιο κάτω στο κανάλι ανατρέξτε και θα βρείτε και μελομακάρονα και κουραμπιέδες και χριστόψωμο. Φτιάξτε το χριστόψωμο στα παιδιά σας, στην οικογένειά σας, στο σπίτι σας, να πάρει ευλογία το σπιτικό σας, να μπει καλά ο καινούριος χρόνος. Φτιάξτε το χριστόψωμο, είναι πάρα πολύ ωραίο. Φτιάξτε δίπλες, μπείτε να δείτε. Έχουμε τόσο νόστιμα φαγητά, τόσο νόστιμες συνταγές, τόσο νοστιμιά έχει η Ελλάδα, η παράδοσή μας, τα ήθη, τα έθιμα του λαού μας. Κρατήστε τα ζωντανά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους.